Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε κάποιες συγκρίσεις και θα τεστάρουμε λίγο τα ND φίλτρα από την Freewell και θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια αν βλέπετε διαφορές, τι σας αρέσει περισσότερο, σας αρέσει χωρίς φίλτρο με φίλτρο και γενικώς να παρατηρήσετε τι μπορούμε να κάνουμε με τα φίλτρα, τα ND φίλτρα, αλλά κυρίως θα εστιάσουμε και στο φίλτρο που λέγεται ND-CPL, δηλαδή είναι και polarized συγχρόνως και είναι ό,τι πρέπει για συνθήκες έντονου φωτισμού, δηλαδή μεσημέρι κτλ. Ξεκινώντας λοιπόν, εδώ είναι η πρώτη διαδρομή όπου έχουμε μόνο UV φίλτρο. Ουσιαστικά είναι ένα γυαλάκι που προστατεύει το φακό της κάμερας. Να υπενθυμίσω σε αυτό το σημείο ότι το Mini 4 Pro, όπως και το Mini 3 Pro και Mini 3, για καπάκι μπροστά στο φακό έχουν απλά ένα πλαστικό, δεν έχει κάτι άλλο. Είναι απευθείας ο φακός, οπότε καλό είναι να έχουμε ένα UV φίλτρο, δεν επηρεάζει καθόλου τα χρώματα, δεν κάνει καμία διαφορά. Το μόνο που κάνει είναι να κόβει τη UV ακτινοβολία, η οποία όμως κόβεται έτσι κι αλλιώς από τον ψηφιακό αισθητήρα και ουσιαστικά αυτό που κάνει για εμάς είναι να προστατεύει το φακό από τις συνθήκες. Βλέπουμε λοιπόν εδώ την πρώτη διαδρομή, να δείτε πως φαίνονται τα χρώματα, η μεντάλα μεσημέρι και σας αφήνω να αφομοιώσετε την εικόνα. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα. Έχω βάλει στο Mini 4 Pro το ND32 και είναι και polarized, δηλαδή είναι ND32 CPL. Το CPL είναι για να κόβει τις γυαλάδες, είναι ό,τι πρέπει για μεσημεριανές ώρες και τέτοια, και νερό και μεταλλικές επιφάνειες κτλ. Και το ND32 επιτρέπει να μειώνουμε την ταχύτητα του κλίστρου έτσι ώστε να πετυχαίνουμε ένα πιο φυσικό αποτέλεσμα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε και το Mini 4 έχει χαμηλό F και πρέπει με κάποιο τρόπο να μειώσουμε το φως που μπαίνει μέσα στον αισθητήρα για να έχουμε πιο φυσικό αποτέλεσμα. Να μην έχουμε τόσο stuttering λέγεται αυτό στα αγγλικά, να έχουμε έτσι ένα πιο smooth αποτέλεσμα στην εικόνα μας. Να έχουμε λίγο blur, το οποίο δεν το βλέπουμε σαν blur, αλλά το μάτι το καταλαβαίνει ότι είναι ας πούμε πιο φυσικό το αποτέλεσμα. Δείτε πάλι το πλάνο. Τώρα σε αυτό το σημείο σας έχω βάλει δίπλα-δίπλα την πτήση που κάναμε με ND32 CPL και την πτήση χωρίς τίποτα ουσιαστικά με UV φίλτρο. Έτσι όπως είπαμε το UV φίλτρο δεν κάνει καμία αλλαγή. Θέλω να δείτε την διαφορά που έχει στα χρώματα. Βλέπετε ότι με το UV είναι πιο μπλε η θάλασσα, όπου δεν είναι έτσι. Αριστερά με το φίλτρο ND32 και CPL φαίνεται καλύτερα το χρώμα της θάλασσας, πιο πραγματικό. Το άλλο είναι λιγάκι oversaturated, μπορεί να κάνει καλό στο μάτι, δηλαδή να μας φαίνεται έτσι πιο εντυπωσιακό κτλ. Αλλά η θάλασσα, σας το εγγυώμαι, εκείνη την ημέρα ειδικά με τίποτα δεν είχε το χρώμα που είχε δεξιά. Επίσης βλέπετε και τη διαφορά στο λόφο εκεί πέρα, πόσο διαφορά έχει. Εδώ πέρα έχουμε ND32 με UV φίλτρο πάλι και είμαστε παραπέρα στη διαδρομή και σας έχω βάλει να δείτε πόσο διαφορά έχει το άσπρο, γιατί είναι το έντονο το χρώμα, χωρίς φίλτρο με ND32, τι διαφορά κάνει, και CPL είπαμε. Και τελευταίο πέρασμα πτήσης,
Είναι ND32CPL σε D-Log αυτή τη φορά, δηλαδή γράφουμε D-Log προφίλ από το Mini 4 Pro και βλέπετε τώρα που κάνω την αλλαγή μετά από το color grading πόσο έντονα δίνουν τα χρώματα. Εδώ παιδιά είναι το επόμενο βήμα το οποίο θα το συζητήσουμε στο κανάλι εκτενέστερα, δηλαδή το color grading και πώς μπορούμε να χρησιμοποιούμε τα προφίλ D-Log και HRC τα οποία δίνουν μεγαλύτερο εύρος χρωμάτων, έτσι, και μπορούμε να κάνουμε περισσότερα πράγματα για να βγάλουμε πιο εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Σας το ξαναγυρνάω πίσω να δείτε πάλι για να συγκρίνετε από D-Log σε color graded πώς είναι η διαφορά. Αυτά λοιπόν, νομίζω ότι τα συμπεράσματά σας τα βγάλατε και περιμένω στα σχόλια από κάτω να μου πείτε τι διαφορές βλέπετε, τι καλό, τι κακό θα χρησιμοποιούσατε, ND, δεν θα χρησιμοποιούσατε, δεν βρίσκετε το λόγο κτλ. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!